να μην αισθανόμαστε τον πόνο, πώς να μην είναι βαριά η αναισθησία μετά από τις εγχειρήσεις και να μην τις φοβόμαστε και όλα αυτά. Αλλά δυστυχώς θα συζητήσουμε για τα δύσκολα του πράγματος, για το πόσο δύσκολα περνάνε οι γιατροί στα νοσοκομεία. Καλησπέρα, κυρία Γαρίνη. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία. Αλήθεια είναι, κανονικά, υπό φυσιολογικές συνθήκες, η Ελληνική Νοσηλευτική Εταιρεία είναι μια επιστημονική εταιρεία που ασχολείται με την εκπαίδευση, με την προαγωγή της ειδικότητας. Σε κανονικές συνθήκες λέω, γιατί βρισκόμαστε μπροστά σε νοσοκομεία που καταραίουν, σε φοβερές ελλείψεις αναισθησιολόγων, με δανεικούς αναισθησιολόγους, με εντέλεσθε από τα διπλανά νοσοκομεία. Ναι. Και κάπου εκεί έχουμε βγει και εμείς σε μια σταυροφορία για να σώσουμε την ειδικότητα και κατ' επέκταση τη δημόσια υγεία. Γιατί κακά τα ψέματα, τα νοσοκομεία εξαρτώνται από την ύπαρξη αναισθησιολόγων, αλλιώς είναι. Έχετε δίκιο. Είναι μόνιμη η κουβέντα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη μας. Παράδειγμα, η βιβλιοθήκη μας. Γιατί δεν υπάρχουν αναισθησιολόγοι. Δεν μπορούμε να βρούμε αναισθησιολόγους. Δεν έχουμε αναισθησιολόγους για τα νοσοκομεία. Ζητάμε, κάνουμε προσκλήσεις ενδιαφέροντος, κάνουμε διαγωνισμούς. Δεν υπάρχουν αναισθησιολόγοι. Γιατί? Τα έχουμε προειδοποιήσει ήδη 10 χρόνια πριν. Η κρίση έχει πλήξει πάρα πολύ το ΕΣΥ και ιδιαίτερα τους αναισθησιολόγους, που είναι μια ειδικότητα που έχει έλλειψη σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, μόνο στη χώρα μας, γιατί ακριβώς μια ειδικότητα υψηλού ρίσκου, αφανής. Όπως είδατε, πόσες φορές έχετε δει αναισθησιολόγο, πόσες φορές έχετε προσκαλέσει και μιλήσει με αναισθησιολόγο εδώ που τα λέμε. Αφανής. Εγώ θυμάμαι μόνο να έχουμε βγάλει πάλι σε τραγικές περιπτώσεις για να μας πούν γιατί έγινε, γιατί δεν πήγε καλά, σε τέτοια πράγματα. Κάπως έτσι είναι και ο ρόλος μας. Βρισκόμαστε όπου υπάρχει κρίση λοιπόν και μέσα στα χειρουργεία για να δώσουμε αναισθησία και στον πόνο κτλ. Αυτό που έχει συμβεί στην Ελλάδα είναι ότι δεν μπορεί να δώσει, δεν δίνει η πολιτεία τα κίνητρα, τα οικονομικά και ποιοτικά κίνητρα που χρειάζονται οι γιατροί για να επιστρέψουν στο ΕΣΥ, να επιστρέψουν στο σύστημα ή να παραμείνουν εκεί. Έχουμε φυγεί και με παραιτήσεις για τον ιδιωτικό τομέα, αλλά και οι νέοι γιατροί γυρνάνε επιδεκτικά την πλάτη στο ΕΣΥ και είτε πηγαίνουν στο ιδιωτικό, είτε ακόμα και μεταναστεύουν στην Κύπρο, σε άλλες χώρες. Αυτά τα κίνητρα ζητάμε εμείς. Και κάπου εκεί έχουν έρθει και τα απογευματινά γιατρία. Δεν σας κρύβω ότι υπήρχε. Πριν πάμε στα απογευματινά γιατρία, επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω, υπάρχει ικανός αριθμός αναισθησιολόγων για να καλύψουν τις ανάγκες του ΕΣΥ, ή δεν υπάρχει και ενδιαφέρον από τους γιατρούς να γίνουν αναισθησιολόγοι? Δηλαδή, έχουμε έλλειψη αναισθησιολόγων. Τον τελευταίο καιρό έχει αυξηθεί ο αριθμός των ειδικευομένων. Αυτή η εκστρατεία που έχει γίνει και με την δημοσιοποίηση ότι υπάρχουν ανάγκες και πολλή δουλειά μέσα στα πανεπιστήμια για να προσελκύσουμε τους φοιτητές, έχει ξαναφέρει. Υπάρχει ένας αριθμός ειδικευόμενων τώρα που μπορεί να μας δώσει κάποια αισιοδοξία. Δεν φτάνει όμως. Δηλαδή κάπου είναι και λίγο τεχνητό, γιατί όπως είπαμε είμαστε στη δημοσιότητα, στην πρώτη γραμμή εδώ και πολύ καιρό και φαίνεται να υπόσχεται αυτό κάτι στους νέους. Πού όμως? Πάλι στον ιδιωτικό τομέα. Όταν ρωτάμε τα παιδιά τη στιγμή που πάνε να τελειώσουν ειδικότητα τι θα κάνεις, χαίρεται και αντίο. Πάμε τώρα και στα απογευματινά χειρουργία. Τα απογευματινά γιατρία εμείς τα είχαμε βάλει σε αυτό το πλαίσιο. Αν αφότου μπορέσουμε να στελεχώσουμε το ΕΣΥ, να έχουμε κάποιες αξιοπρεπές αμοιβές, αν αυτό θα μπορούσε να είναι άλλο ένα κίνητρο για να κρατήσουμε τους γιατρούς στο ΕΣΥ και να τους προσελκύσουμε εκεί. Αυτό που βλέπω είναι να έχει μπει σε μια βάση η οποία νομίζω ότι είναι κάπως άδικη, διότι δεν φταίνει οι ασθενείς που έχουμε λίστες. Φταίνε οι ελλείψεις στο ΕΣΥ. Δεν μπορώ να καταλάβω τώρα για ποιο λόγο πρέπει ο ασθενής να πληρώσει από την τσέπη του για ένα πρόβλημα του συστήματος. Δηλαδή, εμείς σαν γιατροί δεν έχουμε δει ποτέ αυτό το θεσμό με αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα, επειδή και από την προηγούμενη Υπουργεία έχει ψηφιστεί άλλωστε, είχαμε καλέσει και τους αναισθησιολόγους να το συζητήσουμε σε μια συνέλευση μέσω Zoom και υπήρχαν κυρίως πολλές αντιρρήσεις ότι δεν υπάρχει προσωπικό, αλλά και ιδεολογικού χαρακτήρα. Ότι τι κάνουμε το δημόσιο χαρακτήρα του ΕΣΥ όταν προχωράμε σε τέτοια βήματα, τη στιγμή που έχουμε όλα αυτά. Οι δύο βασικότεροι πυλώνες του συντάγματος και των δημόσιων παροχών είναι ίσα δικαιώματα στην παιδεία, ίσα δικαιώματα στην υγεία. Ο δημόσιος τομέας. Και πλέον ούτε στο μεν ούτε στο δε θα έχουμε ίσα δικαιώματα.
Στην Κύπρο αλλά και στο Ηνωμένο Βασίλειο, αυτές τις λίστες που είχαν δημιουργηθεί μέσω COVID προσπαθούν να τις λύσουν με απογευματινά χειρουργία, τα οποία όμως πληρώνει το κράτος, όχι ο πολίτης. Δηλαδή, πράγματι οι γιατροί πληρώνουν και οι νοσηλευτές πληρώνονται επιπλέον, αλλά χωρίς να επιβαρύνει το πολίτη. Ωραία, να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή στη δική σας ειδικότητα υπάρχει και το πρόβλημα της έλλειψης αναισθησιολόγων και επειδή χωρίς τη δική σας ειδικότητα χειρουργείο δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να... Θα λύσουμε πάλι σε... Πώς θα λυθεί το πρόβλημα, αυτό που έλεγε δηλαδή ο Υπουργός, ότι από εκεί που θα είσαι ένα 30 θα είσαι 20, γιατί κάποιος θα πάει το απόγευμα. Τι θα κάνει ο αναισθησιολόγος, θα κάνει 500 χειρουργία την ημέρα? Αυτό λέμε κι εμείς, ότι αυτή τη στιγμή με το παρόν προσωπικό είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Οι περισσότεροι κάνουν πάρα πολλές εφημερίες, ξεπερνάνε το νόμιμο χρόνο εργασίας, τίθενται θέματα ασφάλειας. Δηλαδή, ένας γιατρός μέσα σε ένα χώρο υψηλής έντασης όπως το χειρουργείο δεν μπορεί να είναι πάρα πολλές ώρες και να είναι το ίδιο alert και ασφαλής για τον ασθενή του. Υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, κάπου πάμε να βάλουμε το κάρο μπροστά από το άλογο. Αν θέλει κανείς να συζητήσει απογευματινά χειρουργία, αν είναι υπέρ, κάναμε και ένα γκάλωπ εμείς. Είναι μισή-μισή αναισθησιολόγοι. Από τους σχεδόν μισούς αναισθησιολόγους που βρίσκονται στη ΕΣΥ και απάντησαν, είναι 50-50 κατά πόσο λένε ναι ή όχι στα απογευματινά χειρουργία με τον αλφαβήτα τρόπο. Για μας προέχει να ενισχυθεί αυτή τη στιγμή το ΕΣΥ με αξιοπρεπείς μισθούς και κόσμο και μετά να συζητήσουμε τα απογευματινά γιατρία. Αν προκρίνουμε ότι αυτός είναι ένας τρόπος να κρατήσουμε τους γιατρούς μέσα, να δώσουμε ποιοτικά κίνητρα, να γίνει. Υπάρχουν στα δημόσια συστήματα στο εξωτερικό που δουλεύουν καλά, μπορεί να υπάρχει αυτός ο θεσμός, αλλά με τελώς άλλους όρους. Όχι με όρους να λύσουμε τα προβλήματα ενός συστήματος το οποίο αυτή τη στιγμή καταρρεύει. Αλλά να ενισχύσουμε το σύστημα. Ακριβώς. Στη λογική της ενίσχυσης. Να σας ζητήσω το σχόλιο σας σε σχέση με την δήλωση του κυρίου Άδων Γεωργιάδη χθες το μεσημέρι στην ραδιοφωνική εκπομπή του Χατζηγολάου, που είπε ότι υπάρχει το φακελάκι από το να είναι παράνομο, ας το νομοποιήσουμε με τα απογευματινά γιατρία, με τα απογευματινά χειρουργία. Είναι συνέχεια αυτό το πράγμα και διαλύει οποιαδήποτε κουβέντα προς όφελος του οτιδήποτε θέλει να περάσει ο κάθε υπουργός. Αν υπήρχε το φακελάκι και λειτουργούσε τόσο καλά, τότε γιατί φεύγουν οι γιατροί από τα νοσοκομεία, γιατί παρετούνται, γιατί δεν έρχονται αν παίρνουν φακελάκια και βγάζουν λεφτά. Δηλαδή, δεν λέω ότι μεμονωμένες περιπτώσεις υπάρχουν και πάντα θα υπάρχουν, αλλά δεν είναι αυτός ο κανόνας, τουλάχιστον πια μέσα στο ΕΣΥ. Και το δείχνουν τα προβλήματα του ΕΣΥ. Ναι, αλλά δεν νομιμοποιείται. Αυτό έχω να καταθέσω. Αλλά δεν νομιμοποιείται τώρα ουσιαστικά αυτή η διαδικασία η οποία ήταν πέρα από. Σας ακούω, συγγνώμη, πέρα από παράνομη και ανήθικη, αν με ρωτάτε. Τώρα δεν είναι σαν να το νομιμοποιούμε. Σας λέω και πάλι ότι η δικιά μας θέση δεν είναι ότι δεν συζητάμε τα απογευματινά χειρουργία ή ότι δεν μπαίνουμε μέσα σε αυτή τη κουβέντα. Λέμε ότι πρέπει πρώτα να ενισχυθεί το ΕΣΥ και να έχει προσωπικό και να λειτουργεί σωστά όπως πρέπει και να εξυπηρετεί τους ασθενείς. Όχι να περιμένει από τα απογευματινά χειρουργία να εξυπηρετήσει τους ασθενείς. Ξέρουμε, με οποιαδήποτε δικαιολογία. Ξέρουμε πώς θα λειτουργήσει αυτό, δηλαδή θα επιλέγει ο γιατρός αν θέλει να κάνει απογευματινό ή πρωινό χειρουργείο από τη στιγμή που ξέρουμε ότι υπάρχουν ελλείψεις. Δεν είναι ότι θα υπάρχουν 10 γιατροί το πρωί, 10 γιατροί το βράδυ και θα μοιράζονται. Θα το επιλέγει ο γιατρός αν θέλει να είναι το πρωί το απόγευμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει εμπίστοση το Υπουργείο, τουλάχιστον αυτό το Υπουργείο, αυτός ο Υπουργός σε κουβέντα μαζί μας, σε διάλογο μαζί μας όσον αφορά αυτό. Δεν φαντάζεται κανένας ότι κάτι ιδιωτικό οφείλει να είναι εθελοντικό. Βέβαια, σας λέω, νευραλγικά κομμάτια είναι οι νοσηλευτές, που είναι επίσης πάρα πολύ λίγοι, δεν μπορείς να κάνεις χειρουργείο χωρίς εργαλειοδότη, οι αναισθησιολόγοι. Αλλά το πώς και το τι, όσα ξέρετε, ξέρουμε. Θα φανεί, ελπίζω να μην φανεί στην αγροψία, αλλά θα φανεί σίγουρα το τι θα γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα, γιατρέ, καλό απόγευμα. Πάμε.